no, io mo sto andando al 18esimo, sto tutto elegante dietro. Γεια σου Γιάννη. Ας το στείλω. Με το τοπολίνο σου. Λοιπόν, από αυτό το σημείο, όταν σταθείς, όλες οι κολόνες, οι τεράστιες αυτές που είναι επί 3 πίσω, ευθυγραμμίζονται όπου και να κοιτάξεις και φαίνεται ότι η κάθε σειρά έχει μόνο μία κολόνα, ενώ είναι τριπλές όλες παντού. Συγκλίνουν εδώ. Πάμε για Άγιο Πέτρο, Βατικανό. Και είναι το ψηλότερο κτίριο στο κέντρο της Ρώμης. One of the most famous symbols of joy and pride was the Apollo del Belvedere Apollo. Η σαρκοφάγος του Αγίου Κωνσταντίνου και απέναντι της Αγίας Ελένης.
Έλα ρε μεγάλε, τι καπελαδούρα είναι αυτή. Είμαστε ακόμα μέσα στο Βατικανό. Καπελαδούρα. Ο Κορεάτης, ο Κιμ, Ταγκόν. Το αυθεντικό του Μικέλ Άντζελο έχει την υπογραφή του original στο μπούστο της Παναγίας. Είναι η Παναγία που έχει πάρει το σώμα του Χριστού πάνω στο Γολγοθά. Είναι ο τάφος του Ιωάννη του Δευτέρου, του Παύλου Ιωάννη του Δευτέρου, ο τάφος κάτω. Είμαστε μέσα στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου, την εκκλησία. Πολύ μεγάλη. Εδώ είναι ο τάφος του Αποστόλου Πέτρου. Εδώ λειτουργεί μόνο ο Πάπας. Στα 44 πλαϊνά παρεκκλήσια κάθε μέρα, κάθε μία ώρα λειτουργούν άλλοι παπάδες. Εδώ μόνο ο Πάπας. Στον τρούλο επάνω πληρώνεις 350 ευρώ και σε πάει ασανσέρ. Είναι διπλός τρούλος, δεν είναι αυτό που βλέπουμε απ' έξω. Είναι δύο τρούλοι, ο ένας μέσα στον άλλον. Η εκκλησία χωράει 100.000 κόσμο. Αυτό είναι το μπαλκόνι που βγαίνει ο Πάπας και μιλάει, και με τις καμινάδες που είναι εσωτερικά φεύγει πάνω στην εκλογή του ο μαύρος ή άσπρος καπνός. Μόλις βγήκαμε από την εκκλησία του Αγίου Πέτρου, Βασιλική Αγίου Πέτρου. Και θα δούμε
και όλη την πλατεία του Βατικανού. Εδώ κάθε Τετάρτη λειτουργεί ο Πάπας και χιλιάδες καθίσματα για τους πιστούς. Και εδώ και κάτω, πέρα από τους όρθιους στο βάθος. Έχει γιγαντοοθόνες μεγάφωνα. Η φρουρά του Πάπα είναι Ελβετή, όχι Ιταλή. Fiat 500 Γκάμπριο. Sorry λίγο, Είδες Γιάννη, δεν το πρόφερα σωστά. Ναι, εντάξει. Δεν το ξέρει, δεν κάνει. Είναι φέρει τη σούπα στην άλλη, είναι γνωστό. Δεν το ήξερε. Δεν το ξέρω. Εμένα θυμάμαι χθες μας είπε να πάμε. Η Νεφέλη που έχει τόσο χρόνια στην Ιταλία δεν έχει πάει στο Βατικανό, ούτε στο που πήγαμε εμείς σήμερα. Θα με ακολουθήσετε, θα βγούμε στο Ντουόμο, θα σας δώσω κατευθύνσεις και θα ξαναβρεθούμε στο Ντουόμο την ώρα που θα σας πω. Εδώ είμαστε στη Φλωρεντία. Μόλις μας άφησε το πούλμαν, αρχίσουμε την περιήγηση. Πάμε για φαγητό. Πρωτομαγιά σήμερα και δεν είναι και όλα ανοιχτά. Το παραδοσιακό πιάτο εδώ στη Φλωρεντία είναι η μπιστέκα. 65 φτάνει και τα 75 ευρώ. Είμαστε στη Φλωρεντία, η κεντρική πλατεία, και είναι η εκκλησία στη Σάντα Μαρία, στην Παναγία αφιερωμένη. Εδώ στη Ρώμη είμαστε πάλι, στην πλατεία Τρινιτά με τα 140 σκαλοπάτια, Ισπανική εκκλησία επάνω, εδώ που είναι η σημαία της Ισπανική πρεσβεία και ψηλά επάνω εκεί άγαλμα της Παναγίας, είναι αφιερωμένο στον Ευαγγελισμό της Παναγίας. Μια απλή βιτρίνα Chanel, έτσι. Τα προϊόντα.
Εδώ οι τιμές. Κοίτα εδώ, τσάμπα. Τσάμπα. Τους πιάσαμε κορόιδο. Σανέλ. Εδώ από ό,τι βλέπω είναι η γωνιά του λεμονιού και του λεμοντσέλο. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Ό,τι θες. Καλό. Λοιπόν, εδώ το μαγαζί έχει τα πάντα. Είναι τα πάντα. Το μπρά, τι να πάρω. Έχει τσολιαβάκια, Ακρόπολες. Κάτι πρέπει να πάρω. Να τα αρχίσαμε. Ιτάλια. Γεια σου νεόφιτε, εδώ είμαστε παρέα, Ιταλία, Ρώμα, με τον νεόφιτο. Τον Ιωάννη, γεια σου Ιωάννη όμορφε. Γεια σου Σαρέα. Ηλίσια, έτσι. Ηλίσια. Χαλκίδα, ο Κωνσταντίνος ο φίλος. Χαιρετούρα. Εδώ πίνουμε τα ποτά μας. Που μέρνουμε, κάνουμε. Να κάνω λίγο έτσι να δούμε και τον Άγιο Πέτρο. Τον Τρούλο. Με την ευλογία του Αγίου Πέτρου. Στο Μικελάντζελο. Λοιπόν, εγώ δεν θα το φωτογραφικό. Πού είσαι ρε τάκα ρε. Τι κάνεις κάτι στο νοσοκομείο. Λοιπόν, αυτά. Stiamo lavorando in questa Πώς λέγεται εδώ το μέρος, είπαμε? Τρασβέρτε. Τρασβέρτε. Ήρθαμε στο καλύτερο μαγαζί στο Τρασβέρτε εδώ πέρα. Τραστέβερε τέλος πάντων, καφέδες, τα πάντα και τρούφες. COVID, πουτάνο. Σας παίρνω ρε γατάκια. Κιόλας. Κάτσε, θα έχουμε βάλει στη μέση. Όπου δεν σου κάτσε μια κόπη. Άμα έρχεται τότε περίμενα να περάσει. Περίμενα να περάσει. Θα πάω εκεί, το ίδιο κάνει. Ωραία. Μάχη τα γίνει. Γεια σου Τζόνι. Πού είσαι ρε? Μπράβο.